Το Ιάιντο είναι μια ιαπωνική παραδοσιακή πολεμική τέχνη με την οποία ο ασκούμενος μέσα από μια γρήγορη και σωστά χρονισμένη εξάσκηση επιτυχάνει τη νίκη πάνω στον αντίπαλό του. Οι ρίζες του Ιάιντο βρίσκονται στην εποχή των Σαμουράι και σχετίζονται άμεσα με το ιαπωνικό ξύφος κατάνα. Όλη λοιπόν η εξάσκηση στην πολεμική αυτή τέχνη έχει να κάνει με τη χρήση του ιαπωνικού ξύφους και πώς θα αντιμετωπίσω έναν ή περισσότερους αντιπάλους. Είναι όμως αυτό χρήσιμο στη σημερινή εποχή? Έχει κάποια πρακτική σημασία για κάποιον να ασκείται πώς θα αντιμετωπίσει αντιπάλους με το ξύφος? Από πρώτη άποψη όχι. Όμως, μέσα από την εξάσκηση αυτή διαμορφώνεται ο χαρακτήρας του ασκούμενου, σφυριλατείται το πνεύμα του και γίνεται ένας καλύτερος άνθρωπος. Άρα ο σκοπός του Ιάιντο είναι να διαμορφώσει χαρακτήρες μέσα από τις αρχές του ιαπωνικού ξύφους.